Κυρίες και κύριοι, καθώς όλα τρέχουν με ηλικιώδη ταχύτητα, σας καλωσορίζω και πάλι. Φαίνεται ότι είμαστε κοντά στη μεγάλη επανεκκίνηση. Πανίσχυρα μέσα χειραγώγησης και ελέγχου έρχονται στο προσκήνιο και θα αλλάξουν τα πάντα. Πρόκειται για τη νέα ψηφιακή ταυτότητα, η οποία περιέχει όλα τα δεδομένα μας και ξεκινάει από Σεπτέμβρη, και για το ψηφιακό νόμισμα που θα παρουσιαστεί στην Ελλάδα στις 26 Οκτωβρίου στην Κεντρική Τράπεζα. Σύμφωνα με έκθεση του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ, παραδέχεται ότι η ψηφιακή ταυτότητα θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για την παρακολούθηση και τη δίωξη πολιτών. Όσο για το ψηφιακό νόμισμα, που στην ουσία θα είναι αλληλένδετα, πρόκειται για ένα πρόγραμμα το οποίο ήδη εφαρμόζεται πιλωτικά σε 34 χώρες στον κόσμο, όχι παντού εντελώς επιτυχώς. Όλοι συμφωνούν ότι τα ηλεκτρονικά χρήματα έτσι κι αλλιώς δημιουργούν ένα αποτύπωμα δεδομένων ήδη. Αλλά η συναλλαγή υπάρχει σε συνδυασμό με το φυσικό χρήμα. Δηλαδή δεν γνωρίζει άμεσα μια κεντρική τράπεζα την αγοραπολισία σου. Ενώ εάν εφαρμοστεί το ψηφιακό νόμισμα, αυτή η εφαρμογή θα συνδέεται άμεσα με την κεντρική αρχή τράπεζα και με κρατικές υπηρεσίες εμπλεκόμενες, οι οποίες θα γνωρίζουν ανά πάσα στιγμή κάθε σου κίνηση μέσα σε δευτερόλεπτα. Με το φυσικό νόμισμα έχουμε επιλογή, ενώ με το ψηφιακό νόμισμα όλα θα δεσμεύονται άμεσα, όπως παραδείγματος χάρη οι φόροι σου. Κάτι το οποίο επικαλούνται μάλιστα ότι τι σε φοροφυγάς εσύ και δεν θέλεις το ψηφιακό νόμισμα. Δεν θα έχεις όμως ιδιωτική ζωή. Για 3 χρόνια θα εφαρμοστεί πιλωτικά και αργότερα θα εφαρμοστεί πλήρως. Ακόμη, τα έξυπνα ψηφιοποιημένα νομίσματα θα έχουν ημερομηνία λήξης. Για παράδειγμα, θα πρέπει να έχεις καταναλώσει τα αποθέματά σου, τις ψηφιακές μονάδες σου, μέσα σε 3 με 6 μήνες, δηλαδή δεν θα μπορείς να κάνεις αποταμίευση. Το 2021, ο Υφυπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης κ. Λιβάνιος είπε ότι πρώτα θα γίνει το τσιπάρισμα στα ζώα και μετέπειτα θα γίνει στους ανθρώπους. Είναι πολύ απλό. Επιδοτούμε εκτός από τη στήρωση και σε ευπαθείς ομάδες και το ίδιο το τσιπάρισμα. Θα το πάμε όσο πιο γρήγορα γίνεται ως Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Αυτό τώρα θα γίνει πρώτα για τα ζώα συντροφιάς και μετά θα γίνει για τους ανθρώπους. Το τελικό σχέδιο είναι να γίνει συγχώνευση ψηφιακού με τον φυσικό βιολογικό κόσμο. Έπειτα από κάτι τέτοιο δεν μπορούμε πλέον να μιλάμε για δημοκρατικές ελευθερίες και για ανθρώπινα δικαιώματα. Επίσης, εξαιτίας της τεχνητής νοημοσύνης, σταδιακά θα καταργηθούν χιλιάδες κλάδοι εργασίας. Και τι θα γίνει τότε? Πρόσεξε, τα δεδομένα μας σήμερα αποτελούν την ακριβότερη πρώτη ύλη στον κόσμο. Γι' αυτό αποκαλούνται το νέο πετρέλαιο. Όλοι νομίζουμε ότι θα έχουμε διευκολύνσεις, άνεση, ελευθερία με αυτόν τον τρόπο, αλλά αν δεν είναι έτσι, γιατί δεν πρόκειται ακριβώς για ένα νόμισμα, αλλά για ένα σύστημα απόλυτου κοινωνικού ελέγχου. Σύμφωνα με τις χρηματοπιστωτικές υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, προσπαθώντας να μας καθησυχάσουν και τους Ευρωπαίους που ήδη διαδηλώνουν στην Κεντρική Ευρώπη κατά του ψηφιακού νομίσματος, μας διαβεβαιώνουν ότι η κυρία Λαγκάρντ, για παράδειγμα, ότι θα έχουν μεν τη δυνατότητα να σε ελέγξουν ανά πάσα στιγμή, αλλά αυτοί θα επιλέγουν να μην το κάνουν. Το θέμα είναι, εσύ τους εμπιστεύεσαι? Λέγεται ότι θα υπάρχει και ένα δέλεαρ με ένα παγκόσμιο βασικό μηνιαίο εισόδημα, τουλάχιστον για την αρχή. Στη χώρα που έχει πετύχει η εφαρμογή του ψηφιακού νομίσματος, που είναι η Κίνα, εφαρμόζεται ταυτόχρονα πιλωτικά και ένα σύστημα κοινωνικής αξιολόγησης, βέβαια άρρηκτα συνδεδεμένο με τα χρήματα. Αυτό που θα θεωρούσε ο καθένας τον χειρότερο εφιάλτη του. Δηλαδή, την καθημερινή αξιολόγησή μας ως πολίτες με βάση μια βαθμολογία η οποία σου παρέχει ή σου αφαιρεί προνόμια. Στην Κίνα αξιολογούνται τα πάντα. Οι πολίτες προσφέρουν ώρες απλήρωτης εργασίας με σκοπό να ανέβει η βαθμολογία τους, το σκορ τους, το οποίο επηρεάζεται επίσης από το αν έχουν πολλά σκουπίδια, αν κουτσομπολεύουν, αν παίρνουν δρόμο χωρίς διάβαση κτλ. Υπάρχουν βίντεο με τους παραβάτες, οι οποίοι ανιχνεύονται ταχύτατα από τις κάμερες και με την τεχνητή νοημοσύνη, εμφανίζονται τα πρόσωπά τους προς εξευτελισμό σε γιγαντοοθόνες και όχι μόνο. Οι καλοί βαθμοί ανταμείβονται με πράγματα όπως δάνεια φθηνά, εισιτήρια φθηνά, και οι κακοί βαθμοί έχουν πέρα από τον κοινωνικό εξευτελισμό να μην μπορεί κάποιος να αγοράσει εισιτήρια σε αεροπλάνα, σε τρένα για να ταξιδέψει. Μάλιστα, εάν το όνομά σου είναι στη μαύρη λίστα της κυβέρνησης, είναι σχεδόν αδύνατο να βρεις δουλειά ή το παιδί σου να πάει σε ένα καλό σχολείο. Ελάχιστοι βέβαια τολμούν να κριτικάρουν το σύστημα της κυβέρνησης, αφού αυτό θα τους θέσει άμεσα σε κίνδυνο, και πίστεψέ με, είναι άλλο να το φαντάζεσαι και άλλο να το ζεις. Εάν θέλεις τη γνώμη μου, φυσικά και μπορούμε να υιοθετήσουμε νέες τεχνολογίες και να εξελίξουμε τις δυνατότητές μας. Πάντα όμως με σκοπό το καλό της κοινωνίας μας. Γιατί το νόμισμα έχει 2 πλευρές, όπως είδαμε. Η δουλεία έχει να κάνει με την προσωπική στέρηση της ελευθερίας ενός ατόμου, η οποία ελευθερία είναι υπέρτατο αγαθό και αδιαπραγμάτευτο. Εσύ που έχεις κάποιες αξίες και ένα είδος δικαιοσύνης μέσα σου, θα διαπραγματευόσουν όλα αυτά απλώς για να επιβιώσεις? Και αν ναι, τι είδους επιβίωση θα ήταν αυτή? Επειδή σε ακούω ήδη στα αυτιά μου να μου λες, και τι να κάνουμε κυρία Δασκαλάκη? Όπως πάει όλος ο κόσμος, έτσι θα πάμε κι εμείς.
Θα διάλεγες δηλαδή την αξιολόγηση από ένα σύστημα για να παραμείνεις μέσα σε αυτό ώστε να αποκτήσεις ένα προσωρινό κέρδος, ή υπάρχει κάτι για σένα που έχει πολύ μεγαλύτερη αξία? Επειδή αν αλλοιώνεις την προσωπικότητά σου, συνεχίζεις να ξεπουλάς τις αξίες σου, την ελευθερία σου και κατ' επέκταση την ψυχή σου, θα πρέπει να θυμάσαι πως ό,τι σπέρνουμε θα θερήσουμε. Για όλα αυτά, για να πραγματοποιηθούν, θα χρειαστούν τη δική μας συνένεση, οπότε πρέπει να αποφασίσεις πολύ σοβαρά για τις οικογένειές μας, για την κοινωνία μας, για το μέλλον των παιδιών μας. Έχουμε εμπειρία από το παρελθόν ήδη ότι αν κάποια κυβέρνηση θεωρήσει κάτι αξιόπινο, έχει τρόπους τιμωρίας. Όπως παραδείγματος χάρη να μπορεί να σου αφαιρέσει προνόμια αν παραβιάζεις ένα lockdown. Να έχουμε αυτό το μοντέλο της έντονης τιμωρίας στους παραβάτες για να μπορέσει να λειτουργήσει η κοινωνία με μια καλύτερη συνοχή και να βοηθήσουμε όλοι αυτούς που τηρούν τα μέτρα. Δεν είναι ποινή. Θα έλεγα ότι είναι ένα αντίτιμο υγείας. Εσύ σκέψου καλά, γιατί οι αποφάσεις παίρνονται από τώρα μέσα μας. Τι είδους αξιολόγηση θέλεις? Επειδή θα έρθει μια μέρα όπου θα είναι η πιο κρίσιμη αξιολόγηση ever, που δεν θα αξιολογηθείς μόνο για τα λάθος πράγματα που έπραξες σε αυτή τη ζωή, αλλά και για όλα εκείνα τα σωστά που θα μπορούσες να πράξεις και δεν το έκανες. Και θα πρέπει να αντιμετωπίσεις πρώτα απ' όλα τη συνείδησή σου, αλλά και τις συνέπειες των πράξεών σου. Γι' αυτό λοιπόν σε προτρέπω να διαλέξεις να κάνεις το σωστό και να μην θυσιάζεις πράγματα που έχουν αιώνια αξία μπροστά στο προσωρινό κέρδος. Είμαι η Μαρία Δασκαλάκη και είσαι στο κανάλι όπου σίγουρα η αλήθεια θα λάμψει. Σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου.